করো না তুমি করো না আমি করো সিরিয়াসলি করো আরেকটা গিরি করা বর্তা না ফেকবো εγώ. Πώς έπεσε θύμα εκβιασμού από τον διοικητή τμήματος ασφαλείας του Εγάλεο. Ξέρετε, εγώ είμαι αστυνομία. Τώρα να γράψω 10.000 ευρώ. Ναι, πρόστιμο. Λωράει το μάκρο. Επισκέφτηκα το κατάστημα που βλέπετε 2 πακέτα με τσιγάρα. Όταν επέστρεψαν, ζήτησαν από τον διοκτήτη 2.000 ευρώ για να μην του κόψουν πρόστιμο για παράνομη πώληση τσιγάρων 10.000 ευρώ. Λέει, αν θα το παίρνεις τώρα 1.000 ευρώ, μετά... Όπως υποστηρίζει ο Πακιστανός, κατάφερε να εγκλωβίσει μέσα στο κατάστημά του τους συνεργούς του διοικητή και κάλεσε την αστυνομία. Μέχρι να φτάσει η ομάδα Δίας, ο διοικητής προσπαθούσε σύμφωνα με τον μετανάστη να γλιτώσει τους συνεργούς του. Λέει με ασφάλεια. Τι θέλεις, εγώ μου είπα, εσύ τι θέλεις. Λέει να πάρω παιδί Χασάν, έλα Χασάν. Εγώ λέω όχι, έρχεται αστυνομία. Αυτός λέει είμαι αστυνομία. Όλοι οδηγήθηκαν στο τμήμα της περιοχής. Εκεί συνελήφθησαν ο διοικητής και η συνεργή του, σχηματίστηκε τη φωτογραφία. Παραφέρθηκαν στον εισαγγελέα. Είναι εμπλοκή του Γιάννη Μιχαηλίδη, ως τοξοβόλης στη συμπλοκή με τους αστυνομικούς στην Πέφτη και επιβεβαιώνουν τα αποτελέσματα των αναλύσεων DNA. Με τον ίδιο τρόπο οι αρχές εμπλέκουν τον Δημήτρη Πολίτη στη Μεγάλη Zakir bhai, আপনার একটু ভিডিও নিয়ে দেখেন কি আজকাল কাহিনী করছেন ভাই আপনি ভাই আমরা একটু অনুভূতি একটু করেন আমরা অনুভূতি একটু করেন ভাই Επιβεβαιώθηκαν και με την ανάλυση